Η πραγματική δυσκολία δεν είναι στο να ανεβαίνεις στην ψηλότερη κορφή, αλλά το να σταθείς όρθιος κατεβαίνοντας την απότομη πλαγιά. Και ο Τεό Θοδωρίδης τα έζησε και τα δύο. Ανέβηκε στην κορυφή της μόδας και μέσα σε ένα βράδυ βρέθηκε να κατρακυλάει στην απότομη πλαγιά. Όμως στάθηκε όρθιος και συνεχίζει. Κυρίες και κύριοι, ο κύριος Τεό Θοδωρίδης, παρακαλώ. Καλώς τον Τεό. Τι κάνετε ρε φίλε? Όμορφα. Όμορφα. Έχω να σε δω πολλά χρόνια. Πριν από την περιπέτεια σου. Πολλοί είχαν να με δουν αρκετά χρόνια. Να σου πω, ξέρεις κάποια στιγμή, αν και δεν υπήρξαμε ποτέ κολλητοί, σκέφτηκα να ερχόμουν να σε δω στη φυλακή. Και το λέω πάρα πολύ σοβαρά. Απλά δεν ξέρω αν σε κάποια στιγμή το να εμφανίζεσαι σε μια τέτοια φάση δεν ξέρω πώς θα το πάρει ο άλλος. Γιατί αν δεν είναι κολλητός σου ή φίλος σου, δεν ξέρω αν ήθελες να δεις ανθρώπους, αν ήθελες να συναντήσεις ξανά ανθρώπους από τα παλιά, αν ήθελες να απομονωθείς και να το περάσεις μόνος σου. Η αλήθεια είναι ότι ήθελα να απομονωθώ, ειδικά στην αρχή. Και απομακρύνθηκα από όλους. Μάλιστα. Σε σημείο που παίρναν τηλέφωνο, μιλούσαμε τέλος πάντων και λέγανε γιατί δεν τους παίρνω πιο συχνά τηλέφωνο. Αλλά το είχα ανάγκη. Είχα ανάγκη να αποστασιοποιηθώ από όλους και από όλα. Και ήταν κάτι που το ήθελα πριν μπλέξω σε αυτή την ιστορία και μπω εκεί. Είναι αυτό που λέμε ότι το σύμπαν συνομωτεί σε αυτό που θέλεις. Βέβαια, αυτό που θέλεις τελικά δεν έρχεται με τη μορφή που το φαντάζεσαι. Αλλά έρχεται. Πόσο αγχωμένος είσαι τώρα στην κουβέντα μας, αλήθεια? Είσαι? Αρκετά. Αρκετά γιατί δεν έχω συνηθίσει να βγαίνω σε πλατό ακόμη. Δηλαδή... Εντάξει, το αντιλαμβάνομαι, αλλά γενικά ούτε ποτέ έδινες πολλές συνεντεύξεις. Ακόμη και όταν μέσα από το modeling και όλα αυτά. Και παρεξηγήθηκε και αυτό. Κάποιοι είπαν για την κρυφή ζωή του Τεό Θοδωρίδη. Ναι, εντάξει, τώρα βλακίες όλα αυτά. Νομίζω ότι αυτό που βίωσες το βίωσες πολύ μόνος σου. Και αυτό που λέω τώρα, λες ρε παιδί μου, η φράση ίσως να έχεις πει και εσύ κάποτε αν άκουγες κάποτε. Μα ήταν καλό παιδί. Είναι μια φράση τέτοια γιατί ποτέ δεν έχεις δώσει δικαίωμα. Κατάλαβες τι εννοώ? Δηλαδή πέρα από αυτή την ιστορία τώρα που καταρχάς τη βίωσες εσύ, γιατί ήσουν και χρήστης, έτσι. Οπότε αυτό που έκανες καταρχάς ήταν πολύ κακό για τον ίδιο στον εαυτό. Και πάμε λίγο αργότερα παρακάτω. Ήταν αυτό που λέμε καλό παιδί. Δεν ήσουν άνθρωπος στην πιάτσα που μάλωνες, που έτρεχες σε φασαρίες, σε καυγά. Καταλαβαίνεις τι εννοώ? Όχι, αλλά δεν έχει να κάνει. Μπλέκει οποιοδήποτε και πολύ εύκολα. Είναι πολύ πιο εύκολο να μπλέξεις. Αυτό μου θύμισε, αυτό που είπες πριν, μου θύμισε αυτό που ανέφερε ο δικαστής. Έβγαιναν οι μάρτυρες, λέγανε τα καλύτερα. Διαμάντι ανεβάζανε, διαμάντι κατεβάζανε. Κάποια στιγμή γυρνάει ο δικαστής και λέει: εντάξει, για ένα διαμάντι, αλλά με στο βάλτο, με στη λάσπη. Οκ. Έτσι ένιωσες κάποια στιγμή? Ναι, βέβαια. Και έπρεπε να το νιώσω. Έπρεπε να το νιώσω για να απελευθερωθώ από οτιδήποτε είχε περιβάλει τη ζωή μου όλο εκείνο το διάστημα. Έρχονται στιγμές που λες: είναι λίγο βαριή αυτό που θα σου πω. Καλύτερα που συνέβη για να τελειώσει αυτή η ιστορία. Ναι. Κάθε μέρα. Κάθε μέρα. Σε βαθμό που μπορώ να σου πω και ίσως παρεξηγείται αυτό από μερικούς όταν το λέω, ότι δεν θα άλλαζα τίποτα στη ζωή μου. Και δεν θα άλλαζα γιατί όταν αυτό που συμβαίνει τελικά φτάνει σε ένα σημείο που είσαι καλύτερα με τον εαυτό σου και με το περιβάλλον σου κατά επέκταση, νομίζω δεν θα το άλλαζα. Καταρχάς συμβαίνει κάτι υπέροχο που το έμαθα και την τελευταία φορά που έκανες τώρα με τον Νίκο Αποστολόπουλο την επίδειξη. Ότι όλοι σε περιβάλλανε με πάρα πολύ αγάπη. Από κόσμο μέχρι δημοσιογράφους. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο, φίλε, γιατί βλέπεις ότι ο κόσμος εδώ έρχεται και σου λέει: τα καλά παιδιά, αυτά που μπορεί να κάνουν ένα λάθος ή οτιδήποτε άλλο, δίνει δεύτερη ευκαιρία. Ναι. Έτσι δεν είναι? Σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Με εξέπληξε το γεγονός όταν βγήκα. Με σταματούσαν πιο μεγάλη σε ηλικία, που ηθικά είναι λίγο πιο αυστηροί. Και μου δίνουν συγχαρητήρια και έλεγα: ξέρεις, τι συμβαίνει. Δηλαδή, έκανα κάτι που ήταν ήδη χθες. Τουλάχιστον για τους περισσότερους, αν δεν ξέρουν την ιστορία. Αλλά δεν περίμενα σε καμία περίπτωση αυτή την αγκαλιά. Και είμαι ευγνώμων γι' αυτό, για όλο τον κόσμο. Ξέρεις, τώρα πάνω από το χειμώνα το γάλα, συμφωνώ ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος ούτε να μιζεριάζουμε, ούτε να τα συζητάμε με οτιδήποτε άλλο. Πόσα χρόνια έμεινες τώρα, καταδικάστηκες καταρχάς? 18 χρόνια κάθριξη. Ήτανε πάρα πολλά, δεν ήτανε? Ήταν αυστηρή ποινή. Το εφετείο μου που θεωρώ ότι απέδωσε την πραγματική ποινή, το έριξε σε πλημέλημα και ανασταλτικού χαρακτήρα. Που σημαίνει ότι αν είχα την ποινή του εφετείου μου στο πρωτόδικο δικαστήριο, δεν θα έμπαινα μέσα. Μάλιστα. Γιατί αυτή ήταν η πραγματική έκταση της υπόθεσης. Βεβαίως, όλα είχαν διωγγωθεί. Είχα μία ευθύνη απέναντι σε ένα κοινό και θεωρώ ότι καλώς έγινε ό,τι έγινε τελικά. Και ήταν αυστηρή ποινή. Καταρχάς, για κάποιους που δεν ξέρουν, να πούμε ότι υπήρξε μια σύλληψη για ναρκωτικά, έτσι, γιατί υπάρχει ίσως κόσμος που. Το λέω για την ιστορία, αν κάποιοι δεν το γνωρίζουν. Και πόσο καιρό έμεινες μέσα? 6 χρόνια. 6 χρόνια.
αιώνας. Θέλω να μου πεις πώς είναι η ιστορία μέσα στη φυλακή. Δηλαδή, είναι μια ιστορία που κάνεις τι. Ακούμε, καταρχάς, είμαι αυτός που λέω συνεχώς, γιατί έχω μιλήσει με πάρα πολλά παιδιά που έχουν κάνει φυλακή και μου λένε, Γρηγόρη, όποτε μπορείς, βρεις τους εκεί πάνω για το τι συμβαίνει μέσα στη φυλακή, για το πώς φέρονται τους ανθρώπους εκεί πέρα. Η διαβίωση στη φυλακή στην Ελλάδα είναι τραγική. Είναι τραγική. Ευτελίζεται κάθε ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Αυτό είναι αλήθεια. Δηλαδή από το φαγητό μέχρι την διαβίωση μέσα σε ένα κελί, ας πούμε, με 5-6 άτομα. Έτσι. Ναι. Έχουμε τριτοκοσμικές καταστάσεις μέσα στα καταστήματα κράτησης και δεν νομίζω να αλλάξει και σύντομα αυτό. Δηλαδή, εσύ πόσα άτομα ήσουν μέσα σε ένα κελί? Με άλλους 10 στην αρχή, με άλλους 20 μετά. Τι 20, εδώ μου μιλάς για στρατιωτικό θάλαμο, ρε φίλε. Σχεδόν κάπως έτσι ήταν. Και πόσα τετραγωνικά, ας πούμε, το κελί? Εντάξει, αυτό που ήταν 20 ήταν αρκετά μεγάλο. Αρκετά μεγάλο. Ένας δίπλα στον άλλον. Ήμασταν σε διπλό κρεβάτι. Και αν επιτρέπετε ο χώρος για την ανάγκη, ας πούμε, την σωματική, μέσα στο θάλαμο. Κοινός, ναι. Κοινός. Ναι, σε ένα δωματιάκι δίπλα. Ένας. Υπάρχουν και πιο δύσκολες καταστάσεις σε άλλα καταστήματα κράτησης. Εντάξει, εγώ έτυχε να είμαι από τους τυχερούς που υπήρχε μια ισορροπία. Είναι δύσκολα. Είναι μια δυνατή εμπειρία. Θέλεις να στείλεις ένα μήνυμα προς τα έξω για τους κυβερνώντες για το τι συμβαίνει μέσα στις φυλακές? Δηλαδή, το χρωστάς αυτό στους συγκρατούμενους που μείναν πίσω και ίσως κάποιοι να ήταν πραγματικά καλά παιδιά που είπες ότι θα πω μια κουβέντα για αυτό που συμβαίνει? Δεν είναι μόνο το ότι ήταν καλά παιδιά. Είναι οι ηλικίες. Έβλεπες να μπαίνει μέσα 22 χρονών παιδί για 1-2 χρόνια. Και αυτό είναι καταστροφικό. Δεν είναι κάτι που θα τον ωφελήσει σε τίποτα. Γιατί? Γιατί όταν ένα παιδί μπλέκει με κάναβη και ξαφνικά βρίσκεται στη φυλακή για 2 χρόνια, που είναι 22 χρονών και ακόμη δεν έχει χτίσει χαρακτήρα, ακόμη δεν έχει δημιουργήσει τον κύκλο του. Δεν σοφρονίζεται, πιστεύεις, εκεί μέσα? Ανοίγεις μια άλλη κουβέντα τώρα. Σοφρονισμός δεν υπάρχει. Μιλάμε για μια βιομηχανία κέρδους. Η οποία έχει ένα προσωπείο σοφρονισμού. Η κατάσταση μέσα είναι πολύ δύσκολη. Επιδεινώνει αυτή την κατάσταση. Οι περισσότεροι αποστασιοποιούνται, παρετούνται ουσιαστικά από τη ζωή και καταλήγουν να ανακυκλώνονται σε αυτό το μηχανισμό. Αυτό που δημιουργεί η φυλακή, και δεν το λέω εγώ, το λέει Φουκώ, είναι μια ελεγχόμενη εγκληματικότητα. Αυτό κάνει. Είναι να σε ξέρουν ότι το έχεις ξανακάνει. Δηλαδή. Ακριβώς. Κάπως έτσι. Ναι. Κάπου σε ξέρω. Έτσι. Σε έχω δει, κάπου σε ξέρω. Κάπου σε ξέρω. Μάλιστα. Η ιστορία ενός επωνύμου που μπαίνει μέσα, δηλαδή ήταν η φάση, καλό στο μορφόπεδο, τι γίνεται που μας το παίζατε εσείς να πούμε τα μοντέλα και τα κουκλάκια και ελάτε λίγο εδώ γιατί τελικά δεν είναι έτσι? Όχι, καθόλου. Υπάρχει σεβασμός. Αν μαθαίνεις να σέβεσαι κάποιους κανόνες, σε σέβονται πίσω. Αυτό ήταν, θέλω να πεις τη στιγμή που συμβαίνει όλη αυτή η ιστορία. Ξέρεις, είναι λίγο σαν κινηματογραφική ταινία για κάποια πρόσωπα. Είναι, ρε παιδί μου, κάτι που το φαντάζεσαι κάποια στιγμή στη ζωή σου, ότι μπορεί να συμβεί κάτι κακό, αλλά εσύ είναι σαν όνειρο αυτό που ζεις, σαν ένα κακό, σαν ένας εφιάλτης, από τη στιγμή που σε πιάνουν μέχρι τη στιγμή που... Ναι, νομίζω μέχρι να με πιάσουν ήταν οι χειρότερες στιγμές της ζωής μου. Μετά χαλάρωσα και είπα, οκ, εντάξει, τώρα αποδέχεσαι αυτό που συμβαίνει. Εκεί ήταν το δύσκολο. Ντράπηκες για τους γονείς σου? Είναι μια παράξενη λέξη αυτό που λέω. Καμιά φορά δεν τρέπεσαι για τον εαυτό σου, τρέπεσαι για αυτούς που αγαπάς. Για τους άλλους. Είναι πολύ πιο επώδυνο για τους ανθρώπους που βλέπεις να στεναχωριούνται και να γκρεμίζονται τα πάντα γύρω τους. Είναι η απώλεια της φυλακής, ενός ανθρώπου που μπαίνει στη φυλακή, είναι δεύτερη σε κατηγορία μετά την απώλεια του θανάτου. Έτσι. Για τους ανθρώπους, για την οικογένεια, για τους ανθρώπους αυτούς που είναι κοντά και περιβάλλουν αυτόν τον άνθρωπο. Αυτό κάνει, καταστρέφει οικογένειες. Θα φτάσουμε κάποια στιγμή σε ένα σημείο που δεν θα χρησιμοποιούνται καταστήματα κράτησης, τουλάχιστον όχι έτσι όπως τα ξέρουμε, αλλά θα πρέπει να αναπτυχθεί η επιστήμη της ψυχολογίας ακόμη περισσότερο και να μπει η ιατρική πολύ περισσότερο μέσα στις φυλακές. Φίλοι, εξαφανίστηκαν? Όχι. Το ακριβώς το αντίθετο. Αλήθεια. Ακριβώς το αντίθετο έγινε. Μπράβο, ρε φίλε. Αυτό σημαίνει ότι σε αγαπάνε πραγματικά. Γιατί ξέρεις, σε κάποιες περιπτώσεις απομακρύνονται. Τώρα να μην μπλέξω εγώ με τον τύπο που μπήκε φυλακή και να μην ξανακάνω παρά και μην πούνε κακή κουβέντα για μένα γιατί είμαι κοντά του και τέτοια. Νομίζω ότι απομακρύνονται οι άνθρωποι που έχουν κάτι να φοβηθούν. Αν είσαι μέσα σε μια παραβατική συμπεριφορά και δημιουργείς ένα κύκλο μέσα σε αυτόν τον τρόπο ζωής, όταν θα σου έρθει στραβή, όλοι αυτοί φεύγουν. Και αυτό το έβλεπα σε παιδιά που λέγανε φύγανε άνθρωποι από δίπλα μας. Αν όμως δεν έχεις να κάνεις, δεν δειλάρεις με αυτούς τους ανθρώπους, οι άλλοι απλώς απογοητεύονται ή πέφτουν από τα σύννεφα, σου λένε τι έγινε. Αυτόν τον άνθρωπο τον ξέρω τελείως διαφορετικά. Πώς έγινε αυτό και αυτό συνέβη σε μένα. Νομίζω τότε είναι που φεύγουν περισσότεροι. Όταν κάτι έχουν να φοβηθούν. Άρα λοιπόν τα φιλαράκια σου ήταν εκεί, ερχόνταν να σε δουν. Έμαθα κιόλας ότι. Δεν μπορούσαν να έρθουν να με δουν, αλλά ήταν εκεί. Δεν υπήρχε επισκεπτήριο. Όχι. Υπήρχε επισκεπτήριο, αλλά δεν μπορούσαν πέρα από πρώτο βαθμό συγγένειας. Α, ναι.
Μόνο πρώτος βαθμός εγκίνησης επιτρέπεται? Σε όλους ή μόνο σε κάποιους? Υπάρχουν εξαιρέσεις. Υπάρχουν εξαιρέσεις. Μάλιστα. Μου μιλάς με υπονοούμενα. Μάλιστα. Καταλαβαίνουμε όλοι. Κατάλαβα. Με μηχανία κέρδους την είπες. Κατάλαβα. Μάλιστα. Υπάρχουν εξαιρέσεις. Για όλα υπάρχουν εξαιρέσεις από ό,τι φαίνεται σε αυτό το πλανήτη. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Μάλιστα. Νομίζω όμως ότι και η δικαιοσύνη ίσως ήταν καλύτερο να αποδίδεται κατ' εξαίρεση, όχι κατά κανόνα. Μάλιστα. Όμως νομίζω ότι αν δεν κάνω, γνωρίζεις τη γυναίκα που είσαι τώρα μαζί της, σας φέρνει κοντά αυτή η ιστορία της φυλακής? Ήμασταν φίλοι από πριν. Και σας έφερε πιο κοντά αυτή η ιστορία? Μας έφερε πιο κοντά, ναι. Τώρα είμαστε μαζί. Αν δεν κάνω λάθος. Αγνή. Συγγνώμη. Αγνή. Είμαστε μαζί, περνάμε πάρα πολύ καλά. Σας έδεσε καθόλου αυτή η ιστορία η περιπέτειά σου? Ενώ ήσασταν φίλοι πιο πριν? Ναι. Πώς, παιδί μου, την ένιωσες να είναι πιο κοντά με το να σου στέλνει γράμματα κάθε μέρα, να είναι εκεί, να... Όχι, δεν το επεδίωκα αυτό. Δεν θα το ήθελα αυτό. Είναι αυτό που βλέπουμε σε κάτι ταινίες που περιμένει. Όταν περιμένουν υπάρχει πρόβλημα. Δηλαδή, όταν ένας άνθρωπος περιμένει έναν άλλον να βγει από κάπου, από οπουδήποτε, είτε αυτό είναι ναυτικό, είτε είναι φυλακή, είτε είναι οτιδήποτε, τελικά αυτό που συμβαίνει είναι να δημιουργεί απαιτήσεις, μια απαιτητική συμπεριφορά από τον άλλον όταν θα βγει. Γιατί εγώ σε περίμενα. Και συμβαίνει σε πάρα πολλά ζευγάρια τελικά ο ένας να θέλει να νιώσει ελευθερία, γιατί τόσο καιρό ένιωσε καταπίεση και περιορισμό, και ο άλλος θέλει να απαιτήσει εκείνη τη στιγμή. Ακριβώς γιατί βγαίνει. Και τελικά υπάρχει μια σύγκρουση. Πολύ ωραίο είναι αυτό που λες. Ο τύπος που βγαίνει από τη φυλακή. Ωραίο που το λέμε, για αυτούς που το ζουν δεν είναι καθόλου. Όχι. Είναι πολύ ωραίο αυτό που το λες, γιατί κάτσε, γιατί αυτό μπορεί να συμβεί σε πάρα πολύ κόσμο στο μέλλον. Και συμβαίνει. Άρα λοιπόν αυτός που βγαίνει από τη φυλακή έχει την αίσθηση ότι θέλει να ζήσει την ελευθερία που τόσο καιρό ήταν στερημένη, ενώ αυτός που περίμενε ένιωθε και αυτός φυλακισμένος, αλλά τώρα σου λέει με την προσμονή ότι πρέπει να μου ξεπληρώσεις το ότι σε περίμενα, θέλει να σε δεσμεύσει μεσαγωγικά ώστε να είσαι μαζί του. Άρα είναι δύο κόσμοι που αλληλοσυγκρούονται. Απίστευτο αυτό που λες. Να σου πω, Θεό, αν και σε έξερα πάντα ήσουν πολύ χαμηλών τόνων και πριν από την περιπέτεια σου, διάβασες πολύ μέσα στη φυλακή? Όσο μπορούσα. Διάβασα, ναι. Έκανα και αιτήσεις για να ακολουθήσω και να πάρω πτυχία, αλλά δεν έγιναν δεκτές. Αυτό το ότι δεν γίνονται δεκτές αιτήσεις για πτυχία, είναι αυτό που σου είπα πριν. Υπάρχει κάποιος λόγος, δηλαδή έχει κερδίζει κάτι ο κρατούμενος αν τον αφήσουν να διαβάσει, να πάρει ένα πτυχίο? Δηλαδή, ο κρατούμενος σίγουρα κερδίζει, γιατί αξιοποιεί το χρόνο. Αυτό λέω, πέρα από τη μόρφωσή του, δεν μιλάω γι' αυτό. Έχει κάποια άλλα, ότι βγαίνει έξω, πάει κάπου? Υπάρχει, ναι, στην εξαποστάσεως μάθηση μπορεί να χρειάζεται να βγαίνει κάθε 2 εβδομάδες, να βγαίνει για 1 μέρα. Να επιστρέφει. Με συνοδεία. Ίσως αυτό να το θεωρούν ότι είναι κάποιο. Ακριβώς έτσι. Μάλιστα. Αλλά είναι άδικο. Ας πούνε, ρε παιδί, να σε μένα, ας πούμε, γύρισαν και είπανε, ναι, το μάθαμε τώρα όλοι, τον τρόπο να βγαίνετε. Ωραία, εντάξει, να το πω λίγο διαφορετικά, γιατί δεν μπορώ να πιστέψω, και το λέω πολύ σοβαρά αυτό, δεν μπορώ να πιστέψω ένας κρατούμενος, και ειδικά νέα παιδιά, όπου και νέος είναι ένας άνθρωπος μέχρι και 40 ετών, να θέλει να σπουδάσει, αλλάξτε τον νόμο. Πείτε ότι δεν θα βγαίνει ούτε στις 2 εβδομάδες, αλλά αφήστε του το δικαίωμα να στέλνει από τη φυλακή τις εξετάσεις ώστε να πάρει το πτυχίο. Άσε με να σπουδάσω μέσα από τη φυλακή και απορρίψτε. Για να μην πηγαίνει το μυαλό στο πονηρό, το κάνουν για να βγουν έστω και έξω, απορρίψτε αυτό το πράγμα να βγαίνεις έξω. Δεν θα βγαίνεις έξω. Ναι, βέβαια από την άλλη, το τι νόμοι υπάρχουν και το ποιοι νόμοι εφαρμόζονται από αυτούς που υπάρχουν είναι άλλο ένα κεφάλαιο. Γιατί για τους παντρεμένους, ας πούμε, υπάρχει νόμος που τους επιτρέπει να βρίσκονται με τις συζύγους τους. Δεν υπάρχουν οι κατάλληλες υποδομές για να εφαρμοστεί ο νόμος. Να βρίσκονται με τις συζύγους τους μέσα στη φυλακή. Ναι. Για να μην χάνεται η επαφή, για να μην γκρεμίζονται αυτές. Σε ιδιωτικό χώρο. Μάλιστα. Γίνεται αυτό? Όχι. Ο νόμος υπάρχει. Μπορώ να τον ζητήσω όμως εγώ σαν φυλακισμένος? Ναι, και θα σου πούνε ότι δεν υπάρχουν υποδομές για κάτι τέτοιο. Φτιάξτε μια υποδομή. Και τι γίνεται εκεί? Τίποτα. Τις περισσότερες φορές χωρίζουν. Ειδικά όταν υπάρχει μεγάλη διάρκεια εγκλισμού. Δηλαδή αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει χώρος στις ελληνικές φυλακές για να μπει η σύζυγος ενός ανθρώπου να βρεθούν μόνοι σαν ένα ζευγάρι? Δεν ξέρω τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή, αλλά όσο ήμουν εγώ δεν υπήρχε. Πολύ δύσκολο. Είναι μερικά ανθρώπινα δικαιώματα που καταπατούνται πάρα πολύ, ρε φίλε. Τα περισσότερα. Εντάξει, δηλαδή αντιλαμβάνομαι ότι εκεί μπήκες για να τιμωρηθείς. Το δέχομαι. Ναι, δεν θα είναι η ζωή σου όπως θα ήταν πριν, το δέχομαι. Αλλά άσε με να παραμείνω άνθρωπος. Άσε με να παραμείνω άνθρωπος για να σοφρονιστώ. Γιατί αν με βγάλεις έξω και δεν μου έχεις φερθεί καλά, δεν θα βγω άνθρωπος. Θα βγω αγρίμη. Και αυτό συμβαίνει στους περισσότερους. Θα βγω αγρίμη επί 2 από ό,τι με βάλες μέσα. Αυτό που δημιουργεί είναι εξτρεμιστές. Ναι. Στην πλειοψηφία τους πάντα. Ναι, δεν ξέρω αν ποτέ έχεις αναφέρει τίποτα άλλο. Έχεις ποτέ σκεφτεί την ιστορία σου να τη γράψεις ένα βιβλίο ή να έχεις μπει σε αυτή τη διαδικασία και να γράψεις πράγματα που δεν μπορείς να πεις? Υπάρχει το βιβλίο, αλλά δεν ξέρω αν θα ήθελα να εκδοθεί ποτέ. Υπάρχουν οι συγγραφές. Την έχεις γράψει μέσα στη φυλακή? Έγραφα και αυτοβιογραφικά σημειώματα. Ίσως γίνει. Υπάρχουν κάποιες προτάσεις, ίσως γίνει. Δεν ξέρω αν θέλω να το κάνω. Ναι. Αν είναι αυτό να ωφελήσει κάτι πέρα από το να εκφράσω εγώ αυτό που πραγματικά θέλω να εκφράσω κάποια στιγμή ή να βγάλω κέρδος μέσα από αυτή την ιστορία, ναι.
αλλά ήθιστε οι ταινίες που βγαίνουν ουσιαστικά να προτρέπουν τον κόσμο να κάνει παραβατικές συμπεριφορές ή οτιδήποτε. Το έχουμε δει σε διάφορες ταινίες. Όχι, κάτι τέτοιο δεν θα το ήθελα. Σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε, παρακαλώ. Το Tonight Show σας στέλνει στη Ρώμη για τη μεγάλη συναυλία του Έρος Ραμαζότη, προσφορά της manesystravel.gr. Αύριο η μεγάλη κλήρωση. Τηλεφωνήστε στο 9011 51 51 30 ή στείλτε σίγμα στο 54990. Όλοι κερδίζουν δωροεπιταγή αξίας 4 ευρώ από το Branch Galaxy. Ο διαγωνισμός ισχύει ως 25 Φεβρουαρίου. Όχι αυτό! Άμυνα ο Γρηγόρης. Είσαι λίγο καθήκιο. Κοίταξε και εσύ το Όλες οι ερωτήσεις που προσπαθούσες να μου κάνεις. Δηλαδή δεν είσαι τώρα και το καλύτερο παιδί. Κάθομαι τώρα εδώ πέρα και το παίζω και εγώ ευγενικός. Λοιπόν, εδώ είμαστε με τον Τεό Θοδωρίδη και Τεό. Βλέπω εδώ πέρα και μια ιστορία που είχε στο Βελιγράδι. Σε συλλάβανε στο Βελιγράδι. Γιατί πάλι οι ελληνικές αρχές δεν είχαν ενημερώσει την Ιντερπολ ότι εσύ έχεις τελειώσει με αυτή την ιστορία. Ότι πλέον είσαι ελεύθερος να ζεις τη ζωή σου. Θέλεις να τους αχώσουμε κανονικά. Μα κοίταξε τώρα να δεις τώρα. Είπαμε, οκ, φίλε, κάτσε ένας άνθρωπος. Οκ, μπήκες, τιμωρήθηκες. Έφυγες. Βγάλτε αυτό το σήμα να μπορώ να ταξιδέψω. Γιατί πρέπει να σε συλλαμβάνουν στο Βελιγράδι, σε κρατούν και μετά μπαίνει δικηγόρος σου. Πόσες ώρες σε κρατήσανε? Ναι, ζητήσανε συγγνώμη, με πήγανε πίσω στο ξενοδοχείο. Λογικό είναι αυτό. Αλλά η διαδικασία έγινε όλη. Ναι, μα δεν φταίνει οι άνθρωποι στο Βελιγράδι. Όχι, βέβαια. Ζητήσανε συγγνώμη γιατί αφού δεν είχε έρθει το χαρτί ότι είσαι ελεύθερος. Κάτσε να δω, τώρα μπορώ να ταξιδέψω. Φοβάσαι να ξαναβγείς τώρα, έτσι. Ποτέ δεν ξέρεις. Ποτέ δεν ξέρεις. Δηλαδή αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου, αυτή η ελληνική γραφειοκρατία είναι απίστευτο, ρε φίλε. Είναι απίστευτο. Υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις έτσι. Προχτές άκουσα μια άλλη περίπτωση πάλι ενός ανθρώπου που βγήκε και είχε τα ίδια προβλήματα. Ναι, δηλαδή πρέπει μάλλον ο δικηγόρος με το που βγαίνεις να ενημερώνει τις αρχές για να το κάνουν. Δηλαδή πώς να το πω, να πιέζει. Και πάλι παίζει. Και πάλι παίζει. Μάλιστα. Από όλη αυτή την ιστορία τι σου έμεινε, αλήθεια? Τι έμεινε? Τι μου έμεινε από όλη αυτή την ιστορία? Νομίζω μόνο θετικά μου έχουν μείνει. Θετικά, έτσι. Να. Είναι θέμα οπτικής. Αν κοιτάμε αυτά που χάνουμε συνεχώς, κινδυνεύουμε να παγιδευτούμε σε μια πεσημιστική ψυχολογία. Αν κοιτάμε αυτό που έχουμε, βλέπουμε πώς μπορούμε να το αξιοποιήσουμε για να προχωρήσουμε παρακάτω. Ναι, μόνο θετικά. Μόνο θετικά. Έχεις χάσει κιλά. Όταν δεν πάω γυμναστήριο, χάνω κιλά. Άλλοι πάνε γυμναστήριο. Ναι, αλλά αυτοί που πάνε γυμναστήριο τρώνε και πάρα πολύ. Οπότε ναι, γι' αυτό. Αλλά σε είδα όμως και με τον Νίκο που κάνατε αυτή, μια χαρά το σώμα σου. Εργάζομαι 24 ώρες το 24ωρο. Ξυπνάω, κοιμάμαι, είναι ένα πράγμα που κάνω. Καταρχάς ασχολείσαι τώρα με τα ναυτιλιακά. Να. Πες μου λίγο τι ακριβώς δηλαδή κάνεις. Εντάξει, στο κομμάτι, στον τουρισμό αναδεικνύω και διαχειρίζομαι σκάφη αναψυχής. Προσπαθούμε να περάσουμε μια καινούργια πολιτική στον χώρο έτσι ώστε να διευρύνουμε το target group και να φέρουμε έστω και λίγους περισσότερους από το εξωτερικό. Δηλαδή πώς μπορώ να σε φωνάξω, εγώ τι πρέπει να έχω για να σε φωνάξω να με βοηθήσεις ή να ζητήσω τη συνεργασία σου? Αν θέλεις να αναβλώσεις ή αν είσαι ιδιοκτήτης σκάφους. Αν είμαι ιδιοκτήτης σκάφους. Αν είσαι ιδιοκτήτης σκάφους, τότε θα βρούμε τον κατάλληλο τρόπο να το αναδείξουμε όσο καλύτερα μπορούμε και να το περάσουμε στην αγορά. Στο εξωτερικό. Και αν ζητάω σκάφος για 15 μέρες το καλοκαίρι, πάλι σε ψάχνω. Πάλι, ναι, για να βγάλουμε την κατάλληλη πορεία, να δούμε τι είναι καλύτερο για σένα και όσο πιο οικονομικό γίνεται. Αυτό πώς ήταν κάτι. Ανάλογα, βέβαια, το target group. Εννοείται και το target group και τα βαλάντια του καθενός. Έτσι, αυτό είναι αλήθεια. Ήταν κάτι που το ήθελες από παλιά αυτό? Όχι, είναι κάτι που προέκυψε. Μάλιστα, υπήρξε ένα διάστημα διασκορπίσματος πλην της επανένταξης, πλην της προσαρμογής της ψυχολογικής και σωματικής σε άλλα ερεθίσματα, για να δω τελικά τι θα κάνω. Και ήμουν πολύ ανοιχτός. Ναι. Εκείνη είναι και η πιο επίφοβη περίοδος για τους ανθρώπους που καλούνται να επιστρέψουν, γιατί μπορείς να ξαναμπλέξεις εύκολα. Διασκορπίζεσαι, ανοίγεσαι, βλέπεις τι τελικά αξίζει να κάνω. Προσπαθείς να ξαναμπλέξεις που εύκολα. Δηλαδή... Μπορείς να ξαναμπλέξεις γιατί είναι πολύ επίφοβο σημείο. Οι άνθρωποι, ας πούμε, που δεν τους περιβάλλει ο παλιός τους κύκλος και δεν έχουν κάποια βοήθεια και αγάπη, σίγουρα πολύ σημαντικό, έχουν τους μόνους κοινούς, τα μόνα κοινά στοιχεία που έχουν είναι με τους ανθρώπους που πέρασαν το προηγούμενο διάστημα της ζωής τους. Οπότε, αν ταιριάξουν ένας με τον άλλον, καταλήγουν σε μια παρεμβατική συμπεριφορά και πάλι. Πώς αντιμετωπίζουν οι άνθρωποι, όχι τη δικιά σου την ιστορία, που ίσως και λόγω της δημοσιότητας να σου φέρθηκαν και λίγο πιο γλυκά, ανθρώπους που λένε ότι θέλω να πιάσω δουλειά, γεια σας, τι κάνετε, ήμουνα στη φυλακή 6 χρόνια. Πολύ δύσκολο.
Ενώ σε άλλα κράτη τους τοποθετούν σε εργασίες. Για να μπορέσουν να ξαναενταχθούν στο κοινωνικό σύνολο. Και μάλιστα προετοιμάζονται για αυτές τις εργασίες μέσα από το σοφρονιστικό, μέσα από το κατάστημα κράτησης. Ναι. Εδώ όχι, δεν σημαίνει αυτό, τουλάχιστον όχι ακόμα. Είναι φοβερό. Δηλαδή, εδώ ανοίγεις την πόρτα, βγαίνεις, έχεις αυτό το ότι έχεις τη φυλακή και δεν σε βοηθάει καθόλου το κράτος για να ενταχθείς, που θα πρέπει να σε βάλει κατευθείαν σε μια δουλειά, ώστε να αρχίσεις να δουλεύεις και να μπεις για να επανενταχθείς τελικά. Και ο λόγος που μπαίνεις, υποτίθεται, μέσα είναι να επιστρέψεις ως ένα λειτουργικό κομμάτι της κοινωνίας. Έτσι. Ναι. Αλλά σε ποια χώρα αυτή που εδώ... Χρειαζόμαστε ριζοσπαστικές μεταρρυθμίσεις στην ποινική δικαιοσύνη. Γιατί αν δεν λειτουργεί καλά η βάση, όλο το οικοδόμημα από πάνω κινδυνεύει να πέσει. Θα σκεφτόσουν να ασχοληθείς με την πολιτική μετά από όλα αυτά που έχεις βιώσει? Είχα μια πρόταση, αλλά νομίζω... Ξέρεις τι, η πολιτική είναι ένα περίεργο κομμάτι. Είναι πολύ δύσκολο να περάσεις στην πολιτική και πραγματικά να κάνεις πράξη όλα αυτά που σε προσφέρουν ως αξίες, ναι, και θα ήθελες. Είναι κάτι άλλο που λειτουργεί από κάτω που δεν αλλάζει πάρα πολύ εύκολα. Καταλαβαίνω τι λες. Είναι πολύ δύσκολο κομμάτι. Είναι ωραίο να επιρρύπτουμε τις ευθύνες σε κάποιους, να στοχοποιούμε ανθρώπους και να τους λούζουμε, αλλά τελικά αλλιώς λειτουργεί αυτό το σύστημα. Με τη θρησκεία πώς θα πας, μέσα καθόλου έτσι σε βοήθησε αυτό? Να πεις Θεέ μου, βοήθαμε. Η σχέση μου με τη θρησκεία βρίσκεται στο επίπεδο των παραδόσεων, αλλά σέβομαι την κάθε θρησκεία που υπάρχει. Δεν διαχωρίζομαι από οποιονδήποτε έχει μια διαφορετική πίστη. Λέω, αν την περίοδο που ήσουν στη φυλακή, αν έλεγες... Την περίοδο που ήμουν στη φυλακή βρέθηκα στον εκκλησιαστικό χώρο, γιατί η ατμόσφαιρα ήταν ανάλογη αυτού που ήθελα εγώ. Ανέπτυξα σχέσεις με κάποιους ιερείς οι οποίοι στάθηκαν δίπλα μου και μάλιστα πολλές φορές είχαμε κουβέντες σχετικά με τη θρησκευτικότητα, με το Θεό, με διάφορα, και ήταν φοβερά επικοδομητικές. Νομίζω αμφίδρομο αυτό, δεν ξέρω. Αρκετές συγκρούσεις, μια διαλεκτική με την καλή την έννοια. Ναι, ήταν... η θρησκεία χρειάζεται. Λέω, αν η πίστη βοηθάει σε αυτές τις στιγμές, τις δύσκολες της μοναξιάς. Σίγουρα. Ναι. Σίγουρα βοηθάει. Μάλιστα. Αν δεν δημιουργηθεί πίστη, εντάξει. Λοιπόν, εγώ θέλω να σου πω ότι χαίρομαι πάρα πολύ που σε βλέπω καλά και βλέπω έναν άνθρωπο πλέον πάρα πολύ, τι να σου πω, σκεπτόμενο. Φοράω make-up. Όχι, δεν είναι φοράς make-up. Φίλε, είσαι πάρα πολύ. Ειλικρινά σου μιλάω. Χάρηκα πολύ που σε είδα. Σε είδα καλά, είσαι καλά. Έχεις τον άνθρωπό σου, έχεις τη δουλειά σου. Στο modeling, δηλαδή, πλέον μπορείς να ξαναγυρίσεις, δέχεσαι προτάσεις, ας πούμε, ή το κάνεις? Ναι, αλλά δεν θα γυρίσω επαγγελματικά σε καμία. Όχι, γιατί δεν είμαι στην ηλικία που θα μπορούσα να ξαναταξιδέψω. Αν κάνεις modeling, θα το κάνεις σε όλο τον κόσμο, θα το κάνεις σε μια χώρα. Οπότε δεν είμαι στην κατάσταση να λειτουργήσω και να ταξιδέψω. Χρειάζεται να δημιουργήσω μια βάση. Τέλος, δηλαδή, πλέον αυτή η ιστορία. Θα κάνω εμφανίσεις σε εταιρείες που πιστεύω και υποστηρίζω τόσο σε ποιότητα και κάτι που θα φορά. Χρήματα είχες βγάλει από αυτή την ιστορία? Τα έφαγα όλα. Τα έφαγες όλα. Δηλαδή, πραγματικά ήταν χρήματα που έλεγε κάποιος ότι ζω πολύ καλά? Από τις πασαρέλες του εξωτερικού. Εντάξει, ήμουν από τους τυχερούς που είχα κάποια καλά συμβόλαια. Αυτό. Ας πούμε, μέχρι πού έχεις ταξιδέψει στο εξωτερικό? Παντού. Παντού? Αγγλία, Ιταλία, Γαλλία? Σε πολλές χώρες, ναι. Σε όλες τις επίπεδες. Και δεν υπήρχε ένας, ας πούμε, η μάνα σου να σου πει βάλτα στην άκρη, Θεό? Πολλοί το λέγανε, αλλά ξέρεις, όταν είσαι επιτυχημένος και τρέχεις, δεν ακούς κανέναν. Σε καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά. Απλά είμαι σίγουρος ότι με καταλαβαίνω καταλαβαίνεις πολύ καλά τι λες, με την έννοια. Δεν ξέρω, το πετυχημένος αυτό είναι σχετικό, ότι είναι επιτυχία για τους άλλους και για σένα κάθε φορά. Αλλά είχα μια μάνα που πάντα μου έλεγε βάλε στην άκρη, όλα μπορούν να πάνε στραβά κάποια στιγμή. Εσένα τώρα οι δικοί σου ζουν, είναι χαρούμενοι που σε βλέπουν τώρα πλέον πολύ, έτσι? Νομίζω πέρασαν από την κόλαση. Πέρασαν Γολγοθά. Πέρασαν Γολγοθά πάρα πολύ μεγάλο. Σου λείπει κάτι από την προηγούμενη ζωή σου? Όχι. Έχεις κλειδώσει? Όχι, δεν έχω κλειδώσει καθόλου. Είναι πολύ ανοιχτό. Το αγκαλιάζω, το βλέπω, χαίρομαι για όλα όσα έζησα. Είμαι ευγνώμων για όλα όσα μου έχουν έρθει στη ζωή. Αλλά όχι. Μάλιστα. Πες μου λίγο και κάτι πριν, επειδή θα σε σηκώσω να σου παίξω ένα παιχνίδι, γιατί θέλω να παίξουμε ένα παιχνίδι και να κλείσουμε έτσι ευχάριστα. Αν θελήσω να σε βρω και για να νοικιάσω το σκάφος, όχι, υπάρχει κάποια σελίδα που μπαίνω και για να πούμε και κάτι για το κόσμο? Υπάρχει σελίδα, υπάρχει Easy Blue με Z, μαζί, μία λέξη, αλλά και στο Facebook. Μπορείς στο Facebook να ψάξω Θεό Θεοδωρίδης και να ρωτήσω κάτι. Αν θέλουν προσωπικά, προσωπικά ή κάτι για τη δουλειά ή άμα για το καλοκαίρι. Αυτό το λέω γιατί πολλοί κόσμος, ξέρεις, και το λέω με πολύ καλοσύνη, ξέροντας και ένας άνθρωπος που ξεκινάει αυτή τη δεύτερη ευκαιρία στη ζωή του και να κάνει κάτι, σου λέει από το να ψάξω κάπου αλλού να βρω ένα σκάφος που 12 μέσα, ψάξω από τον Θεό για να βοηθήσουμε και την ιστορία. Έτσι δεν είναι? Και είναι και πολύ ωραίο αυτό και πολύ γλυκό. Δηλαδή, εγώ αν σκεφτώ να κάνω τέτοιες διακοπές, να ξέρεις, θέλω να ψάξω. Έτσι δεν είναι? Ένα και εγώ έτοιμα, παρακαλώ, Θεό Θεοδωρίδης. Πάρα πολύ ωραία και ήρθε η ώρα, φίλε. Δεν ξέρω, μπάλα έβλεπες? Όχι πολύ, δεν είμαι φαν, αλλά. Έπαιζες?
Έπαιζα, ναι. Έπαιζε, σαν ποδοσφαιριστής, ας πούμε. Δεν ήμουν και ιδιαίτερα καλός, απλά κλωτσούσα την μπάλα. Έχεις σωματότυπο ποδοσφαιριστή. Αδύνατος, ψηλός, θα μπορούσε να είσαι καλό. Κόσα τα μυαλά. Καλό τα μαλλιά. δεκάρι. Είναι πολύ ποδοσφαιρικό. Κύριος Σταρόβας, πού είναι παρακαλώ, διότι θα χρειαστούμε και διαιτητή. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ εύκολο. Φαντάζομαι ότι αυτό είναι. Έλα λίγο από εδώ, θα σου το εξηγήσω. Είναι αυγό. Καταρχάς, παιχνίδια παίζεις. Ναι, μωρέ, τα πάντα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, Δημήτρης Σταρόβας, παρακαλώ. Έλα, Δημήτρη μου, θα κάνεις το διαιτητή. Την τελευταία φορά έχασα, Δημήτρης Θεό, πάρα πολύ ωραία. Πασέβη μου. Γεννημένος διαιτητής, έτσι νομίζω ότι έχεις καταλάβει. Ποια αρέσει αυτή. Πού το ξέρεις. Ηρακλής. Εσύ τι Θεσσαλονίκη. Δεν να σου πω. Άντε πάλι, ούτε λίγο. Τώρα τι να σου πω, να σου πω Πάοκ, να σου πω Άρης. Οι μισοί θα θυμώσουν, οι άλλοι εσύ πάλι θα θυμώσουν. Εντάξει, ρε φίλε. Μόνο Καλαμαριές. Λοιπόν, εγώ θα τη βάλω από πάνω, παρακαλώ. Θα τη βάλω από πάνω. Εγώ τι κάνω. Εσύ. Δεν τη βάζεις και εσύ. Θα τη βάλω από πάνω το σακάκι. Δεν χωράει με τίποτα, φίλε. Δικιά σου είναι. Με μπαντάνα. Θα παίξω έτσι. Πάρα πολύ. Και εγώ έτσι θα παίξω. Μισό λεπτό, θα πάρω το μικρόφωνο λίγο. Μισό λεπτό. Όχι, θα παίξω. Κάτσε να παίζεις και λίγα ανάσαντε. Φίλε, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Πόσα δευτερόλεπτα είπαμε? Ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Θα παίξουμε. Ένα λεπτό είναι ο αγώνας, Θεό. Εντάξει, το δεύτερο. Χαρά είμαι. Άρα το κατευθείαν και αυτό το έκανε σε στυλ μοντέλου, ρε παιδί μου. Άμα το έχεις, πάρα πολύ ωραία. Πήγαινε από εκεί, Θεό. Λοιπόν, Τι ωραία. θα πρέπει να φυσάς. Εντάξει. Πώς θα πας? Πνευμόνια. Καπνίζεις? Το είχα κόψει, το ξανάρχισα τώρα, θα το ξανακόψω. Και εγώ λίγο που και που καπνίζω, οπότε θα είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα. Λοιπόν, γενικά δεν έχω πολύ καλά πνευμόνια. Τι? Έχουμε ένα λεπτό. Να βάλουμε γκολ. Όχι, να βάλουμε γκολ στο ένα λεπτό. Μπορεί να κερδίσει 1-0, 2-0, μπορεί να σοφαρίσει. Πάρα πολύ ωραία. Ξανά η μπάλα παίρνει. Εγώ βλέπω δύσκολο να μπει γκολ, όχι 1-0 και 2-0. Όχι, μην το λες, όλα γίνονται. Αν το έχετε δοκιμάσει, όπα. Βέβαια. Εδώ έχουμε προπόνηση χωρίς να την ξέρω. Κοίτα εδώ να μην πω εγώ. Λοιπόν, έτοιμος Δημήτρη. Έτοιμοι. 3, 2, 1. Πάμε. Όχι, έσπασε το αυγό, πάμε για δεύτερο. Μη στεναχωριέσαι, υπάρχει κι άλλη μπάλα. Άντε να Βαγγέλη στο χέρι πρέπει να την έχεις. Παιδιά, σαλίστηκα. Πάνω από εδώ. Ξεκινάμε. Θα τη ρίξω έτσι. Άντε, να ρίξεις έτσι και εσύ. Μην πέσεις κάτω. Πάμε. Να βγάλεις το μπλουζάκι, σε παρακαλώ. Πάρε από το γήπεδο. Όχι, έσπασε και αυτό. Δεύτερο αυγό, παρακαλώ. Φέρτε την μπάλα την κανονική και τρίτο αυγό. Τι να κάνω, ρε φίλε. Πάμε. Βάλτε την κόντρα να γεννήσει. Πάμε. Όχι το άλλο. Όχι αυτό. Άμυνα ο Γρηγόρης. Φέρτε μπάλα. Φέρτε μπάλα ρε φίλε. Έχουμε σπάσει όλα τα αυγά. Ημίχρονο, πάρτε μια ανάσα. Παρακαλώ σταματήστε το χρόνο. Πάρτε μια Εσείς ανάσα. φίλε. Ζαλίστηκα. Ας πω βγάλε την μπλούζα γιατί πέφτει την μπλούζα πάνω στο τέρμα και δεν με αφήνεις να βάλω γκολ. Επίτηδες είναι είχα έτσι για να τον έχω. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Τα 22 Παίζεις δευτερόλεπτα. με αμυντικό εξτρά δεν Τα γίνεται. 22 δευτερόλεπτα που έκοπε αν τα κραταδευτώ. Όπως ζαλίστηκα. Παρακαλώ. Τι μας έμειναν 22 δευτερόλεπτα. Ένα γκολ μπορεί να μπει. Καναβρασμένο δεν έχουμε. Όχι. Θα παίξουμε τα τελευταία με μπαλάκι για να μην έχουμε. Ναι, ρε φίλε, με μπαλάκι τα τελευταία 22 δευτερόλεπτα. Πάρα πολύ ωραία. Έτοιμο. Έτοιμοι είστε? Ναι. Άμα να. Έλα, πάμε, στόπο χρόνο. Πόσο χρόνο? 11 δευτερόλεπτα. 11 Εκεί πάει, το κόκκινο ρε φίλε. Ναι, Εδώ ναι. πάει. Πάμε. Από εδώ. Όπα, εδώ, πάμε. Σέντρα. Τέλος! Μπήκε! Ποιος σφύριξε? Ποιος σφύριξε? Ποιος σφύριξε? Παρακαλώ! Φίλε, ζητώ συγγνώμη. Δεν πειράζει. Να σε καλά. Κυρίες και κύριοι, ήταν ο κύριος Θεό Θεοδωρίδης. Αυτό που έχω να πω πραγματικά ότι... Κοίταξε τι κάνει. Πρώτη φορά έλειξε αγώνας πριν σφυρίξει ο διαιτητής. Ρε φίλε, αφού μου λένε Δεν τη σφυρίχα. Σφύριξε ο διαιτητής. Θέλω να δώσω καθυστέρηση 3 δευτερόλεπτα ρε φίλε. Μου αρέσει ο τρόπος που σκέφτεσαι. Πάμε. Έχεις δίκιο. Πάμε. Πού να πάμε, στα πέναλτι. 5 δευτερόλεπτα. Τα πέναλτι. Ναι ρε φίλε, θα βαρέσεις 2 φορές από εδώ. Δες εδώ, δώσε την μπάλα. 2 φορές από το κόρνερ. Από το κόρνερ κιόλας. Ναι, από το κόρνερ, γιατί Εσύ ευθύνη δεν θα είναι βαρέσεις? εύκολο. Θα βαρέσω κι εγώ 2 φορές. Έχετε σε κανονική διαδικασία. Έξω το ένα. Πάμε και το δεύτερο. Έξω και το άλλο. Αποτυχία. Έστω και ένα να βάλω. Κέρδισα.
Πάρε το δεύτερο. Τρελαθώ, δοκάριο. Καταπληκτικό. Πάμε ξανά πέναλτι. Δεν γίνεται ρε φίλε, δεν τελειώσει. 1-1 όποιος το βάλει. Μήπως να το φέρουμε πιο κοντά το μπαλάκι. Κάτσε εκεί. 1-1 όποιος το βάλει. Έλα εδώ το μπαλάκι, ορίστε στο είναι αυτό. Μπράβο. Πάμε. Μία φορά. Κόντεψα να πήρχω αυτό. Αυτά δεν τα σηκώνουμε εδώ. Αυτό ήταν σίγουρο. Ένα αφήσιμα. Ένα αφήσιμα. Εντάξει, φίλε, είσαι καλύτερο. Είσαι καλύτερο. Λοιπόν, θέλω να σου πω. Λοιπόν, φίλε, καλή τύχη. Να είσαι πάντα έτσι γλυκός. Εύχομαι να πάνε όλα υπέροχα. Φιλιά στην Ανθή. Στην Αγνή. Έχω πει 3 διαφορετικά ονόματα. Να το πετύχεις. Αλλά είναι η Αγνή. Να εύχομαι να κάνεις μια πολύ ωραία οικογένεια, αν το θελήσει έτσι ο Θεός και εσείς. Και να είσαι πάντα καλά και να τζίμας τους γονείς σου. Καλή τύχη, καλή συνέχεια. Σε ευχαριστούμε πολύ για την τιμή που μας έκανες. Εγώ, να είσαι καλά. Ένα κοινό παρακαλώ. Τέο Θεοδωρίδης.